They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Δεν γίνεται να μιλάς σοβαρά. Υπάρχουν πιο πολλοί επαναστάτες στο Ever After High παρά γαλαζοαίματοι. Παστίχημα. Και η Apple White κρατάει την παράδοση των γαλαζοαίματων και είναι πάντα η ομορφότερη από όλες. Σίγουρα, αλλά η επαναστάτρια Raven Queen ξαναγράφει την ιστορία της. Η Briar Beauty είναι σίγουρα γαλαζοαίματη. Η Cerise Hood τελείως επαναστάτρια. Η Blondie Locks, η Ashley Nella. Η Cedar Wood, ο Hunter Huntsman. Η Holly O'Hare. Α, η Poppy O'Hare. Συγγνώμη λίγο, εδώ κάτω. Εγώ είμαι, ναι. Και τι λέτε για την Kitty Cheshire? Είναι δύσκολο να την βάλει σε μια κατηγορία. Η Kitty είναι σίγουρα επαναστάτρια. Η Kitty Cheshire είναι γαλαζοαίματη. Ας παρακολουθήσουμε την Kitty, εντάξει, και θα δούμε πως είναι επαναστάτρια. Είναι γαλαζοαίματη. Αυτή είναι η Kitty που παίζει στην ομάδα κροκέτων γαλαζοαίματων. Έχω δίκιο. Αλλά το να μπερδεύεις τα πράγματα, αυτό είναι πολύ επαναστατικό. Εδώ παίρνει το τσάι της με τη Δούκισσα Swan, που είναι γαλαζοαίματη. Στο επαναστατικό μαγαζί της Madeline Hatter. Και δες, μόνο μια επαναστάτρια θα δημιουργούσε τέτοιο πρόβλημα στην τάξη. Μα έτσι ακολουθεί απλά την ιστορία της. Και αυτό κάνουν όλοι οι καλοί γαλαζοαίματοι. Γεια, Kitty. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Οι αφηγητές σε παρακολουθούν και θέλουν να... Και θέλουν να ξέρουν αν είμαι γαλαζοαίματη ή επαναστάτρια. Το ήξερε, δεν είναι δίκαιο. Ούτε σωστό. Θα μπορούσα να τους πω, αλλά δεν θα έχει καθόλου πλάκα. Η περιέργεια συνεχίζει να κάνει τους ανθρώπους να μαντεύουν και αυτό κρατάει χαρούμενη αυτή τη γατούλα. Ώρα για ύπνο τώρα. Μπερδεύτηκα. Είναι πιο πολλοί οι επαναστάτες ή οι γαλαζοαίματοι? Να η Δούκισσα Swan. Εντελώς γαλαζοαίματη. Ω ναι. Και η Madeline Hatter, δεν γίνεται να είσαι πιο επαναστάτρια από αυτή. Έχω δίκιο ή όχι? Εγώ έχω δίκιο.